Όποιες και αν είναι οι διατροφικές σας γνώσεις, θα εκπλαγείτε με αυτά που θα ακούσετε. Η αναζήτηση της αλήθειας για το ψωμί ήταν μια προσωπική, συναρπαστική περιπέτεια γνώσης που θα μοιραστώ μαζί σας. Όσα ακούσετε είναι η σύντομη περίληψη ενός από τα 15 κεφάλαια του βιβλίου μου. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για ένα τρόφιμο που επηρεάζει το σώμα μας περισσότερο από κάθε άλλη τροφή που καταναλώνουμε. Το θέμα μας, το ψωμί, ή ακριβέστερα το σιτάρι, που αποτελεί πάνω από το 20% της καθημερινής μας διατροφής. Είναι ένα ζήτημα που, αν κάνετε τα σωστά βήματα, έχετε να κερδίσετε πάρα πολλά σε όλα τα επίπεδα της ζωής σας, οπότε ας ξεκινήσουμε. Είναι μια από τις λίγες τροφές που και στην Αγία Γραφή αναφέρεται, αλλά και την προτείνουν θερμά αρκετοί διατροφολόγοι ως απαραίτητη στα πλαίσια μιας ισορροπημένης διατροφής. Για μια περίοδο, όταν ήμουν φοιτητής, ακούγοντας τις προτροπές των ειδικών για περισσότερα υγιή πλήρη δημητριακά, ξεκίνησα να τρώω πολύ ψωμί ολικής άλεσης που έφτιαχνα ο ίδιος. Επίσης, περιόρισα τα ζωικά λιπαρά επειδή, κατά τους ίδιους ειδικούς, ήταν παχυντικά και ανθυγιεινά. Ήταν τότε, τις δεκαετίες του 70 και του 80, η εποχή που το λίπος παρουσιάστηκε ως το απόλυτο διατροφικό κακό που οδηγεί σε θανατηφόρες αρρώστιες και παχυσαρκία. Ενώ η διατροφική superstar της εποχής εκείνης ήταν τα δημητριακά ολικής άλεσης και οι φυτικές τους ίνες. Περίμενα λοιπόν να δω κάποια ωφέλη, όμως τα αποτελέσματα δεν ήταν τα αναμενόμενα. Αν και εκ φύσεως αδύνατος, έβαλα αρκετό λίπος στην περιοχή της κοιλιάς που δεν έφευγε όση προπόνηση και αν έκανα. Επίσης, ένιωθα ότι το ψωμί είναι εθιστικό και μου αυξάνει την όρεξη. Γιατί όμως? Δεν είχα καμία πληροφορία ότι το ψωμί επιδρά στο νευρικό σύστημα. Όλα τα προβλήματα αυτά θα τα περίμενα από μια τροφή σαν τη ζάχαρη, το αλκοόλ και όχι από την ευλογημένη βασική τροφή της ανθρωπότητας. Έπρεπε να βρω μια απάντηση. Τι είναι τελικά ο άρτος, επιούσιος ή επιζήμιος? Το πρώτο που μου μπήκε στο μυαλό είναι να ελέγξω μήπως φταίνε τα φυτοφάρμακα στο χωράφι και τα πρόσθετα που συχνά περιέχονται μέσα στο αλεύρι. Όταν άκουγα για βιολογική γεωργία, πάντα ο νους μου πήγαινε στα φρούτα και τα λαχανικά. Το σιτάρι το είχα κάπως στο απειρόβλητο. Σκεφτόμουν, έλα μωρέ, τι φάρμακα να έχει ένας τόσο ξηρός σπόρος που διατηρείται εύκολα για μήνες. Όμως, από συζητήσεις με αγρότες, διαπίστωσα ότι το σιτάρι έχει ανάγκη από πολλά χημικά και στην καλλιέργεια και στη συντήρησή του στην αποθήκη. Επίσης, υπάρχουν και τα πρόσθετα που μπαίνουν στο αλεύρι για να του προσδώσουν συγκεκριμένες ιδιότητες. Αλλά το θέμα αυτού του βίντεο δεν είναι τα χημικά λιπάσματα και τα φυτοφάρμακα του σιταριού. Γι' αυτό το κλείνω εδώ και θα το αναλύσουμε σε μια άλλη ευκαιρία. Υποθέτουμε λοιπόν ότι το αλεύρι μας είναι αγνό και καθαρό από τέτοιες ουσίες. Αποφάσισα λοιπόν να διερευνήσω διεξοδικά το θέμα και τότε ήταν που έπεσα στο κίνημα κατά του σιταριού, όταν διάφοροι ερευνητές και συγγραφείς με καταιγισμό άρθρων, διαλέξεων, επιστημονικών μελετών και βιβλίων είπαν ο καθένας με τον τρόπο του ότι οι περισσότερες σοβαρές ασθένειες που απασχολούν την ανθρωπότητα, όπως παχυσαρκία, καρδιοπάθεια, διαβήτης, αρθρίτιδα, ψυχολογικές και διανοητικές ασθένειες και πολλές άλλες, ενισχύονται ή καμιά φορά δημιουργούνται εξ ολοκλήρου από την κατανάλωση σιταριού. Παρακάτω θα σας παρουσιάσω μια σύντομη περίληψη των πληροφοριών αυτών. Μην απογοητεύεστε όμως από κάποια δυσάρεστα που θα σας πω, γιατί για όλα αυτά τα προβλήματα υπάρχει λύση. Ξεκινάμε με ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο για να δούμε πώς μπήκε το σιτάρι στη ζωή του ανθρώπου. Τα δημητριακά, όπως το σιτάρι, η βρώμη, το ρύζι, τα όσπρια, ξεκίνησαν να καλλιεργούνται συστηματικά πριν περίπου 10.000 χρόνια. Δεν ήταν απλά μία ακόμα προστίκη στην ανθρώπινη διατροφή, αλλά το θεμέλιο του πολιτισμού μας. Από ό,τι γνωρίζουμε, ο νατούφιος πολιτισμός είναι ο πρώτος που ωφελήθηκε από την Γεωργική Επανάσταση. Οι νατούφοι ήταν ομάδες κυνηγών τροφοσυλλεκτών που έζησαν στην έφορη ημισέλινο, γη που σήμερα εκτείνεται στο Ιράκ, τη Συρία, την Παλαιστίνη, το Ισραήλ και το Λίβανο. Ανάμεσα στις τροφές που συνέλεγαν ήταν το κρυθάρι και το μονόκοκο σιτάρι. Η καλλιέργεια της γης ήταν αυτή που επέτρεψε στους νατούφιους τη μόνιμη εγκατάσταση σε ένα μέρος και ίσως ήταν η πρώτη ομάδα ανθρώπων που απαλλάχθηκε από την ανάγκη συνεχούς μετακίνησης. Ήταν η πρώτη φορά που εμφανίστηκε η έννοια του ελευθέρου χρόνου, αφού δεν ήταν αναγκαία η αφιέρωση όλου του χρόνου της ημέρας για τις ανάγκες της επιβίωσης. Οι καταπληκτικές ιδιότητες του σιταριού να ευδοκιμεί σε μεγάλο εύρος καιρικών συνθηκών, υψομέτρων και κυρίως η δυνατότητα αποθήκευσης του καρπού για μεγάλα χρονικά διαστήματα ήταν αυτές που κατέστησαν την καλλιέργεια της γης ως το νέο υπερόπλο της ανθρωπότητας. Όλοι οι μεγάλοι πολιτισμοί είχαν ως θεμέλιό τους ένα δημητριακό. Οι πολιτισμοί των Βαβυλωνίων και των Αιγυπτίων βασίστηκαν στο σιτάρι, των Κινέζων στο ρύζι, των Ίνκα, Μάγια και Αζτέκων στο καλαμπόκι. Σήμερα βέβαια το σιτάρι έχει την πρωτοκαθεδρία παντού και αν είναι δεύτερο μετά το καλαμπόκι στην παγκόσμια ετήσια παραγωγή, αυτό οφείλεται στη χρήση του καλαμποκιού ως ζωοτροφή. Σιγά σιγά προέκυψαν καινούργια είδη και ποικιλίες του από φυσικές διασταυρώσεις αλλά και από την ανθρώπινη παρέμβαση, καθώς οι γεωργοί συνέλεγαν τους σπόρους με τα καλύτερα χαρακτηριστικά για να τους φυτρώσουν πάλι.
Πρώτο καλλιεργούμενο σιτάρι και πατέρας όλων των σιταριών είναι το μονόκοκο σιτάρι Acorn. Λίγο αργότερα προκύπτουν από φυσική διασταύρωση τα τετραπλοειδή σιτάρια, όπως το Emer, δίκοκο δηλαδή, και το Durum, και μετά από μια ακόμα φυσική διασταύρωση προκύπτουν τα εξαπλοειδή σιτάρια, όπως το Spelt και το διαδεδομένο σήμερα Aestivum. Αυτά ήταν κυρίως τα είδη σιταριού που καλλιεργούσε η ανθρωπότητα ως τη δεκαετία του 60, στην οποία έγινε μια συνταρακτική επιστημονική παρέμβαση που οδήγησε σε νέες θαυματουργές ποικιλίες. Και λέω συνταρακτική γιατί συγκλώνησε την ανθρωπότητα με τόσο ευχάριστο τρόπο ώστε να ονομαστεί Πράσινη Επανάσταση. Ο επιστήμονας που ευθύνεται για αυτή την εξέλιξη βραβεύτηκε με βραβείο Νόμπελ Ειρήνης το 1970 και πήρε πολλές ακόμα μεγάλες διακρίσεις. Συχνά αναφέρεται ως ο άνθρωπος που έσωσε 1 δισεκατομμύριο ζωές. Το όνομά του Norman Borlaug. Ο Borlaug επί 10 χρόνια διεύθυνε εντατικά πειράματα στο Μεξικό για την βελτίωση του σιταριού με στόχο την αύξηση της παραγωγής και την αντοχή στις ασθένειες. Γι' αυτό το σκοπό διεξήγαγε 6.000 διασταυρώσεις ώσπου να πετύχει την ποικιλία με το όνομα Semi-Dwarf Wheat. Η λέξη dwarf σημαίνει νάνος και κατ' ουσίαν αυτό ήταν. Ένα σιτάρι νάνος στο ύψος, το οποίο όμως ήταν γίγαντας στην παραγωγή. Οι πρώτες διασταυρώσεις είχαν οδηγήσει σε ένα σιτάρι που εκμεταλλευόταν στο έπακρο τα χημικά αζωτούχα λιπάσματα. Πράγμα που όμως οδήγησε σε ένα πρόβλημα. Η κεφαλή του σιταριού ήταν τόσο βαριά από τον επιπλέον καρπό, ώστε το φυτό έσπαγε με αποτέλεσμα την δυσκολία στο θερισμό ή και τον θάνατο του φυτού. Έτσι, με νέες γενετικές παρεμβάσεις και την διασταύρωση με την ποικιλία Dwarf, προέκυψε ένα υβρίδιο, το Semi-Dwarf, το οποίο είχε κοντό και χοντρό στάχι, έτσι ώστε να στέκεται όρθιο και να αντέχει το αυξημένο βάρος του καρπού. Το αποτέλεσμα ήταν ένα πραγματικό θαύμα παραγωγικότητας. Σταδιακά, τα απέραντα χρυσαφένια χωράφια σιταριού με ύψος όσο σχεδόν ένας άνθρωπος αντικαταστάθηκαν από τους κοντούς πρωταθλητές των εργαστηρίων. Οι νέες ποικιλίες, σε σχέση με τις παλιότερες παραδοσιακές, είχαν απόδοση αναστρέμμα ως και 8 φορές μεγαλύτερη. Ποιος αγρότης θα μπορούσε να αντισταθεί στον πειρασμό να υιοθετήσει αυτές τις νέες ποικιλίες? Παλιότερα, ο καλύτερος τρόπος για να αυξήσει ένας αγρότης την παραγωγή του ήταν να παντρευτεί κάποια με πρίκα πολλά χωράφια. Σήμερα πλέον αρκούσε να καλλιεργήσει τις νέες ποικιλίες σιταριού. Έτσι, μετά τη δεκαετία του 70, οι νέες τροποποιημένες ποικιλίες διαδόθηκαν γρήγορα σε όλο τον κόσμο, με αποτέλεσμα να καταλαμβάνουν σήμερα πάνω από το 95% της παγκόσμιας παραγωγής σιταριού. Με άλλα λόγια, το σιτάρι που τρώμε σήμερα δεν είναι το ίδιο όχι μόνο με το σιτάρι των αρχαίων Ελλήνων και της βίβλου, αλλά ούτε καν με το σιτάρι που κατανάλωνε η γιαγιά μας στα νιάτα της. Από εδώ και στο εξής, τις νέες ποικιλίες semi-dwarf σιταριών που προέκυψαν ως αποτέλεσμα της αγροτικής επανάστασης θα τις λέμε για συντομία μοντέρνο σιτάρι. Επειδή ο άνθρωπος έχει 2 σετ χρωμοσωμάτων, κατατάσσεται στους διπλοειδείς οργανισμούς. Στα φυτά όμως δεν συμβαίνει πάντα αυτό. Μερικές φορές οι απόγονοι 2 συγγενικών φυτών μπορεί να έχουν διπλάσια χρωμοσώματα από τους γονείς τους. Το πρώτο σιτάρι που καλλιεργήθηκε ήταν το Acorn. Είναι ένα διπλοειδές είδος, δηλαδή έχει 2 σετ των 7 χρωμοσωμάτων, άρα συνολικά 14 χρωμοσώματα. Κάποια παλιότερα σιτάρια, όπως για παράδειγμα αυτό που ονομάζουμε ζέα, είναι τετραπλοειδή, δηλαδή έχουν 4 σετ των 7 χρωμοσωμάτων. Το μοντέρνο σιτάρι, Triticum aestivum, ποικιλίες του οποίου τρώμε σήμερα, είναι εξαπλοειδές, δηλαδή έχει 6 σετ των 7 χρωμοσωμάτων, δηλαδή συνολικά 42. Αυτό είναι πάρα πολύ DNA. Η επιστημονική έρευνα έχει ανακαλύψει ότι το μοντέρνο σιτάρι διαθέτει 8πλάσια γονίδια από ότι ο άνθρωπος και γενικά περισσότερα γονίδια από οποιοδήποτε άλλο είδος της αγροτικής παραγωγής. Τι μας ενδιαφέρει όμως όλη αυτή η ιστορία με τα γονίδια? Όσο πιο πολλά γονίδια έχει το DNA ενός σπόρου, τόσο πιο εύκολο είναι για τους επιστήμονες να το παραλλάξουν υβριδοποιώντας το. Αυτές οι υβριδοποιήσεις είναι το πρόβλημα. Η υβριδοποίηση είναι μια φυσική διαδικασία που συμβαίνει χωρίς την ανθρώπινη παρέμβαση, παράγοντας κάποιες φορές πετυχημένους απόγονους που μάλιστα μπορούν να εδραιώσουν τη θέση τους στο περιβάλλον. Καλύτερα μάλιστα από το γονικό είδος σε μερικές φορές. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα πετυχημένης φυσικής υβριδοποίησης στη φύση, μεταξύ των οποίων και τα αρχαία είδη σιταριού. Το κακό αρχίζει όταν οι διασταυρώσεις γίνονται εντατικά, με μεγάλη συχνότητα στο εργαστήριο, ακόμα και με χονδροειδείς τεχνικές, δηλαδή με χρήση χημικών ή ακτινοβολίας, για τυχαία ενεργοποίηση και απενεργοποίηση γονιδίων, μέχρι να προκύψει κάποιο επιθυμητό χαρακτηριστικό. Αντίβαρος στις άτσαλες παρεμβάσεις είναι ο μεγάλος αριθμός πειραμάτων. Είναι απλό. Ακόμη και αν δεν ελέγχεις ακριβώς τι κάνεις, αν επιμείνεις, κάποτε θα σταθείς τυχερός και θα δεις τον σπόρο με τα χαρακτηριστικά που επιδιώκεις. Μια υβριδοποίηση που γίνεται από τη φύση ή έναν αγρότη και δοκιμάζεται σκληρά στο φυσικό περιβάλλον και επιβιώνει, μπορεί να είναι επωφελής. Όταν όμως κάνεις εντατικά χιλιάδες υβριδοποίησεις για να φτιάξεις φυτά που δεν έχουν την παραμικρή πιθανότητα επιβίωσης στη φύση, παρά μόνο αν ενισχυθούν με χημικά λιπάσματα και ζυζανιοκτώνα, τότε έχεις κάνει κάτι πιθανώς πολύ επικίνδυνο. Κάθε νέα υβριδοποίηση έχει βρεθεί ότι φτιάχνει απόγονο του οποίου, προσέξτε, περίπου το 5% των πρωτεϊνών του δεν υπήρχαν σε κανένα από τα 2 διασταυρούμενα είδη. Τι επίδραση άραγε θα είχε αυτό στο σώμα?
Όμως όλα αυτά που σας είπα ως τώρα θα μπορούσαν να είναι θεωρητικές ανησυχίες ενός υπερευαίσθητου οικολόγου. Έφτασε λοιπόν η ώρα να δούμε το βαρύ τίμημα που πληρώνει η ανθρωπότητα από το μοντέρνο σιτάρι. Να δούμε δηλαδή πώς επηρεάζει την ανθρώπινη υγεία. Ρίξτε μια ματιά σε αυτό το σχεδιάγραμμα, στο οποίο είναι σημειωμένη η πορεία της παχυσαρκίας στη ΣΥΠΑ από το 1960 έως το 2008. Με κόκκινο είναι σημειωμένη η κατακεφαλήν κατανάλωση ζάχαρης, η οποία έχει μια πολύ μεγάλη αύξηση. Και με μπλε είναι η κατακεφαλή κατανάλωση σιταριού, η οποία επίσης έχει μια τεράστια αύξηση στο πέρασμα των χρόνων. Βλέπουμε πώς αυτές οι δύο τροφές έχουν επηρεάσει την παχυσαρκία στις ΗΠΑ. Κάπου στο μέσο του σχεδιαγράμματος βλέπουμε με γαλάζια σημειωμένη την χρονική στιγμή στην οποία δόθηκαν από το κράτος οι επίσημες οδηγίες για περιορισμό των λιπαρών και αύξηση των υγιών δημητριακών. Δεν σας φαίνεται ύποπτη η σύμπτωση ότι η παγκόσμια επιδημία της παχυσαρκίας συμπίπτει χρονικά με την παγκόσμια επικράτηση του μοντέρνου σιταριού? Αυθονία τροφής υπήρχε και πριν τη δεκαετία του 70. Μπορεί να μην είχαν όλοι ακριβά αμάξια και τηλεοράσεις, αλλά να φάνε μέχρι πλήρους χορτασμού μπορούσαν όλοι σε Ευρώπη και Αμερική. Γιατί δεν ήταν τόσο παχύσαρκοι, τι συνέβη από το 80 και μετά και γέμισε ο δυτικός κόσμος παχύσαρκους, παρόλο που γυμναζόμαστε όλο και περισσότερο? Ας δούμε μερικά από τα προβλήματα του σιταριού. Αμυλοπικτίνη Α, ο ταραξίας της ινσουλίνης. Η αμυλοπικτίνη είναι ένα πολυμερές χιλιάδων μορίων γλυκόζης ενωμένων μεταξύ τους που υπάρχει σε κάθε φυτό που έχει άμυλο, αφού η αμυλοπικτίνη είναι το συστατικό του αμύλου. Το σιτάρι έχει έναν τύπο αμυλοπικτίνης που λέγεται αμυλοπικτίνη Α, που είναι ένας εξαιρετικά γρήγορα αφομοιώσιμος υδατάνθρακας με υψηλή γλυκαιμική επίδραση. Και ενώ αυτό, η γρήγορη αφομοίωση, εκ πρώτης όψεως φαίνεται καλό, δεν είναι, γιατί από τους υδατάνθρακες το ζητούμενο είναι η αργή αφομοίωση, ώστε να υπάρχει αργή ομαλή έκρηση ινσουλίνης. Υπενθυμίζω εδώ ότι πολύ και απότομη ινσουλίνη ίσον πάχος. Μοντέρνο σιτάρι ή μοντέρνο ναρκωτικό? Ας αφήσουμε λίγο την αμυλοπικτίνη, τον υδατάνθρακα του σιταριού, για να εστιάσουμε στην κύρια πρωτεΐνη του, που είναι η γλουτένη. Η γλουτένη, κατά την πέψη, διασπάται σε πεπτίδια που περνούν τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό και επιδρούν στους οπιοειδείς υποδοχείς. Τα πεπτίδια αυτά ονομάζονται εξορφίνες. Συγκεκριμένα είναι κάποιες γλιαδομορφίνες. Αυτός είναι ο λόγος για το επιπλέον αίσθημα εφορίας πέραν του χορτασμού, όταν τρώμε ψωμί, κέικ, μπισκότα, πίτες, που δεν το νιώθουμε σε άλλα φαγητά. Όμως αυτή η ευχάριστη αίσθηση έχει βαρύ τίμημα όχι μόνο στην υγεία μας, αλλά και στην ίδια την ευχαρίστηση που αντλούμε από την τροφή. Τα προϊόντα του σιταριού μας κλέβουν ακριβώς αυτό που φαίνονται να μας προσφέρουν, την απόλαυση από την τροφή. Και δεν χρειαζόμαστε τόσο τις έρευνες για οπιοειδείς υποδοχής, αφού η ίδια μας η εμπειρία το επιβεβαιώνει. Για παράδειγμα, ενώ ένα καλομαγειρεμένο πιάτο όσπρια, κρέας, φασολάκια, μια χωριάτικη σαλάτα προσφέρουν απόλαυση, για τον ενθισμένο στο σιτάρι αυτή η απόλαυση είναι σχεδόν απροσπέλαστη αν το γεύμα δεν συνδυαστεί με ψωμί. Συχνά λέμε για διάφορα φαγητά ότι δεν διανοούμαστε να τα φάμε χωρίς ψωμί. Γιατί δεν μας πιάνει η ίδια μανία να συνοδέψουμε κάθε τι με ρύζι, με πατάτα, με μαρούλι? Τι το τόσο ιδιαίτερο έχει το σχετικά άγευστο ψωμί, ώστε χωρίς αυτό να είναι για κάποιους δύσκολο να φάνε άλλα φαγητά? Συν 400 θερμίδες κάθε μέρα. Υπάρχουν σοβαρές ενδείξεις πως όσοι κόβουν το σιτάρι καταναλώνουν αυθόρμητα, χωρίς να κάνουν καμία δίαιτα, ως 400 θερμίδες λιγότερες κάθε μέρα, επειδή απλά τους μειώνεται η όρεξη. Η επιπρόσθετη όρεξη που δημιουργεί το ψωμί λίγη ώρα αργότερα από την κατανάλωσή του οφείλεται τόσο στις απότομες αυξομοιώσεις της ινσουλίνης μας, όσο και στις εξορφίνες του. Η αντίδραση του σώματος στην εφορική δράση των εξορφινών είναι μερικές ώρες αργότερα μια αδιόρατη αίσθηση κενού και ακεφιάς, που συνοψίζεται στο εξής ρήμα: πεινάω. Πεινάω όχι γιατί το σώμα μου διψά για θρεπτικά συστατικά, αλλά γιατί οι οπιοειδείς υποδοχή στον εγκέφαλό μου διαμαρτύρονται. Αυτό δεν είναι πραγματική πείνα, είναι η λεγόμενη ψεύτικη πείνα, και αυτή που μας κάνει να τρώμε όχι για θρέψη, αλλά για να νιώσουμε χαρούμενοι, ή ακριβέστερα για να σταματήσουμε να νιώθουμε πιεσμένοι. Η λύση για να ξεχωρίσουμε την πραγματική από την ψεύτικη πείνα είναι απλή. Αν πεινάτε μόνο για κάτι που έχει ζάχαρη ή αλεύρι, τότε η πείνα σας είναι ψεύτικη. Κόβοντας το σιτάρι, κόβεις και τις εξορφίνες του, άρα μπορείς να νιώθεις το ίδιο χορτάτος με έως 400 θερμίδες λιγότερες κάθε μέρα. Χωρίς θυσία, χωρίς επιπλέον κόπο και στέρηση, αυθόρμητα καταναλώνεις λιγότερες θερμίδες. Αυτή η διαφορά στη συνολική κατανάλωση θερμίδων σε ορίζοντα μηνών ή έτους μπορεί από μόνη της να σας αδυνατήσει αρκετά κιλά. Πέρα από το πάχος, οι εξορφίνες έχουν συσχετιστεί με αυξημένη έκρηση προλακτίνης, με επιδείνωση του αυτισμού, της σχιζοφρένειας, με κατάθλιψη, με βλαβερή επίδραση στο πάγκρεας και στο μηχανισμό της ινσουλίνης. Οι χειρότεροι συνδυασμοί τροφών. Τα λίπη μεταβολίζονται με διαφορετικά βιοχημικά μονοπάτια και ένζημα
από αυτά των υδατανθράκων. Γι' αυτό η ταυτόχρονη κατανάλωσή τους σε μεγάλες ποσότητες είναι παχυντική και ταλαιπωρεί το πεκτικό σύστημα. Κάθε συνδυασμός του ψωμιού με ζωικά τρόφιμα είναι παχυντικός, γι' αυτό πρέπει να αποφεύγεται. Αν απλά αφαιρέσουμε το ψωμί και τα αρτοσκευάσματα από τη διατροφή μας, θα έχουμε σχεδόν τελειοποιήσει τους συνδυασμούς των τροφών που καταναλώνουμε. Και αυτό χωρίς να κουράζουμε το μυαλό μας για το τι θα συνδυάσουμε με τι. Ας δούμε τώρα και την πιο δηλητηριώδη ουσία του σιταριού, τη λεκτίνη του. Κάθε πλάσμα στον πλανήτη μας προσπαθεί με τον τρόπο του να αμυνθεί απέναντι στους θηρευτές του. Για παράδειγμα, η αντιλόπη είναι ταχύτατη, ο αχινός έχει αγκάθια, το φίδι έχει δηλητήριο. Πολλά ζώα στηρίζονται στην τέλεια όραση και ακοή. Τα μόνα είδη που φαίνονται απολύτως ειρηνικά και απροστάτευτα μέσα σε αυτό το αδυσόπιτο πόλεμο είναι τα φυτά. Ή μήπως όχι. Τα ακίνητα φυτά δεν μπορούν να το βάλουν στα πόδια, δεν έχουν νύχια, δεν καμουφλάρονται. Το όπλο τους είναι οι τοξίνες. Και η κυριότερη κατηγορία αυτών των τοξινών είναι οι λεκτίνες. Οι λεκτίνες είναι γλυκοπρωτεΐνες που αποτελούν τη φυσική άμυνα των φυτών ενάντια στον κυριότερο εχθρό τους, που δεν είναι φυσικά ο άνθρωπος, αλλά τα πανταχού παρόντα ακάραια, ζυμομύκητες και βακτήρια. Οι λεκτίνες έχουν την ιδιότητα να συγκολούνται με την νη-ακετιλογλυκοζαμίνη, το είπα, και το σιαλικό οξύ που βρίσκονται στην χιτίνη των εντόμων και τις κυταρικές μεμβράνες των ζυμομυκήτων και των βακτηρίων. Από ό,τι φαίνεται, οι λεκτίνες κυριολεκτικά σακατεύουν τους περισσότερους θηρευτές. Και έτσι κρατιέται μια ισορροπία που επιτρέπει στα φυτά να συνεχίζουν να υπάρχουν. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα ενσωματωμένο φυσικό εντομοκτόνο, όπως για παράδειγμα η νοικοτήνη είναι το φυσικό εντομοκτόνο του φυτού του καπνού. Οι άνθρωποι, ως μοναδικά όντα με νοημοσύνη, έχουν αναπτύξει τεχνικές για εξουδετερώση των λεκτινών, με σημαντικότερη από αυτές το μαγείρεμα. Όχι όμως και του σιταριού. Μια μελέτη έδειξε ότι η λεκτίνη του σιταριού είναι εξαιρετικά ανθεκτική στη θερμότητα. Η λεκτίνη αυτή ονομάζεται και συγκολιτίνη φύτρου σίτου ή στα αγγλικά wheat germ agglutinin ή για συντομία WGA. Η WGA είναι μάλλον η πιο τοξική ουσία από κάθε άλλο συστατικό του σιταριού. Σιτάρι ολικής άλεσης. Επίθεση στην καρδιά. Έτσι τιτλοφορείται το σημαντικό άρθρο που έγραψε ο γιατρός και συγγραφέας Lauren Cordain. Εκεί αναφέρει πως η λεκτίνη WGA συμβάλλει στον σχηματισμό λιπαρών ραβδόσεων, οι οποίες προκαλούν ορίμανση της αθυρωματικής πλάκας στις αρτηρίες. Αυτό συμβαίνει επειδή η WGA του σιταριού προκαλεί μια χαμηλή έντασης διαρκή φλεγμονή που μετά από χρόνια μπορεί να οδηγήσει σε αθυρωματική πλάκα. Έχει βρεθεί ότι η WGA έχει μια δράση που μιμείται αυτή της ινσουλίνης. Και ενώ δίνει σήμα για λιποαποθήκευση και γλυκόλυση, όπως η ινσουλίνη, σε αντίθεση με την ινσουλίνη δεν φαίνεται να δίνει και σήμα για πρωτεϊνοσύνθεση. Πράγμα που μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια μυϊκής μάζας. Επίσης, έχει βρεθεί ότι μπλοκάρει τους υποδοχείς της λεπτίνης. Η λεπτίνη δίνει σήμα χορτασμού στον εγκέφαλο και με μπλοκαρισμένη τη δράση της μπορείτε να τρώτε πολύ, αλλά ποτέ δεν θα νιώσετε ότι χορτάσατε. Μπορεί να περάσει τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό και να ενωθεί επιλεκτικά με τον νη-ακετιλονευραμενικό οξύ, ένα σημαντικό συστατικό του εγκεφάλου, του οποίου η δυσλειτουργία έχει συσχετιστεί με νευροεκφυλιστικές ασθένειες. Το κακό με τη λεκτίνη αυτή είναι ότι παραμένει βιοενεργή ακόμα και σε ελάχιστες συγκεντρώσεις. Αυτός είναι και ένας λόγος που το ψωμί, ιδίως το ολικής άλεσης, πρέπει να ψήνεται σε πολύ υψηλή θερμοκρασία έστω για λίγα λεπτά. Μήπως εκείνο το γλυκάκι αλλά και το ψωμί που συνηθίζετε να τρώτε σας δείχνει μεγαλύτερους? Γνωρίζετε τι σημαίνει η λέξη γλυκοζηλίωση? Παρά το γλυκό όνομα, το νόημα είναι πολύ πικρό. Είναι η διαδικασία με την οποία όλοι γερνάμε πρόωρα, πιο νωρίς από όσο θα έπρεπε. Είναι η αιτία για την ενοχλητική ρητίδα που παρατηρήσετε πρόσφατα. Αλλά οι ρητίδες δεν είναι παρά μόνο η εξωτερική απεικόνηση της καταστροφής που προκαλεί η γλυκοζηλίωση σε όλο το σώμα. Από χημικής άποψης, μπορούμε να περιγράψουμε την γλυκοζηλίωση ως την ένωση της γλυκόζης με διάφορες πρωτεΐνες μας. Μια από τις πρωτεΐνες που γλυκοζηλιώνονται είναι το κολαγόνο, που βρίσκεται παντού στο σώμα. Το αποτέλεσμα είναι η γύρανση του δέρματος, οι ρητίδες, το σακούλιασμα της επιδερμίδας και τα προβλήματα στις αρτηρίες, των οποίων το κολαγόνο αποτελεί βασικό δομικό μέρος. Το προχωρημένο της στάδιο, η γλυκοζηλίωση παράγει τα λεγόμενα AGEs, από το Advanced Glycation End Products, ή στα ελληνικά τα τελικά προϊόντα προχωρημένης γλυκοζηλίωσης. Τα AGEs είναι μακρομόρια που αδρανοποιούν τα φυσικά αντιοξειδωτικά ένζημα και μειώνουν τη φυσική μας άμυνα, ενώ προκαλούν αλλοιώσεις στο DNA των κυτάρων. Παράγονται ενδογενώς, σε περιβάλλον υπεργλυκαιμίας, δηλαδή όταν το ζάχαρο του αίματος είναι υψηλό. Άρα, οι τροφές με μεγάλο γλυκαιμικό φορτίο ευθύνονται για την πρόωρη γύρανση τόσο εσωτερικά όσο και στην επιδερμίδα. Από τις τροφές που καταναλώνουμε συχνά, δύο είναι οι βασικοί ένοχοι της γλυκοζηλίωσης: η ζάχαρη και το αλεύρι. Και οι δύο αυτές τροφές εκτοξεύουν τη γλυκόζη του αίματος στα ύψη. Αναφερθήκαμε κυρίως στο δέρμα, όμως τα AGEs ευθύνονται ή συνεισφέρουν σε πλήθος προβλημάτων υγείας, στην αρθρίτιδα, στα προβλήματα ακοής και όρασης, στην σεξουαλική ανικανότητα των ανδρών και σε ορμονικά προβλήματα γυναικών, σε προβλήματα των νεφρών, στον καρκίνο, το Alzheimer και άλλα.
Η γλυκοζηλίωση είναι και αυτή παράγοντας καρδιοπάθειας. Η γνωστή κακή LDL χολυστερίνη ενώνεται με τη γλυκόζη του αίματος. Τότε παράγεται μια νέα μορφή LDL, η οποία τα μόρια είναι πιο μικρά και πιο κολώδια, με συνέπεια να εισχωρούν πιο εύκολα στα τικώματα των αρτηριών και να προκαλούν αρτηριοσκλήρωση. Ένα περιβάλλον υψηλού σακχάρου μέσα στο σώμα, από κατανάλωση ψωμιών, γλυκών κλπ., μετατρέπει τη γνωστή κακή χολυστερίνη σε μια μορφή πολύ πιο επικίνδυνη που ευθύνεται για την αθυροσκλήρωση και θανατηφόρες ασθένειες. Λύση σε αυτό είναι να αποφύγουμε τη ζάχαρη και το σιτάρι, τα δύο τρόφιμα με τη μεγαλύτερη ευθύνη στη διαδικασία της ενδογενούς γλυκοζηλίωσης. Ας δούμε τώρα την δίαιτα ελεύθερη γλουτένης. Είναι άραγε η λύση? Όχι. Συμβάλλει στην παχυσαρκία επειδή περιλαμβάνει επεξεργασμένες τροφές με υψηλό γλυκαιμικό φορτίο. Το μόνο που εξυπηρετούν τα συσκευασμένα gluten-free προϊόντα είναι τα κέρδη της βιομηχανίας τροφίμων. Αν θέλετε καλές πηγές υδατάνθρακα, θα στραφείτε στα όσπρια, τα μαγειρεμένα λαχανικά, το ρύζι, τη βρώμη, τις πατάτες κλπ. Διευκρινίζω ότι όλα όσα σας είπα ως τώρα αφορούν το 100% του πληθυσμού και όχι μόνο όσους έχουν ειδικά προβλήματα συμβατότητας με το σιτάρι. Εννοείται βέβαια ότι όσοι έχουν δυσανεξία στη γλουτένη ή κοιλιοκάκι ή αλλεργία στο σιτάρι έχουν επιπλέον σοβαρούς λόγους για να αποφεύγουν το σιτάρι για όλη τους τη ζωή. Συμπέρασμα. Όποιος διώξει το σιτάρι θα διώξει αρκετά παραπανίσια κιλά, θα αποκτήσει ενέργεια και καθαρότερο μυαλό. Θα συνεισφέρει στην πρόληψη ασθενειών μικρών ή μεγάλων. Έχω διαβάσει εκατοντάδες παραδείγματα βελτίωσης της ζωής και αδυνατίσματος από την πάυση κατανάλωσης σιταριού. Την αποχή από το σιτάρι ακολουθούν τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότεροι ενημερωμένοι καταναλωτές σε όλον τον κόσμο. Και μια διευκρίνηση. Έτσι όπως τα παρουσίασα, πιθανόν κάποιοι να πίστεψαν ότι το σιτάρι ίσον θανατηφόρο δηλητήριο. Τόσο όσο ας πούμε το κάπνισμα. Όμως αυτό είναι υπερβολή. Το σιτάρι, ιδίως με τον τρόπο που το τρώμε σήμερα, δημιουργεί άμεσα παχυσαρκία και πιθανώς σοβαρά προβλήματα, αλλά σε βάθος δεκαετιών. Μην σας πιάνει λοιπόν κανένας πανικός, αλλά απ' την άλλη νομίζω ότι αξίζει να ευαισθητοποιηθείτε για το θέμα και να κάνετε κάτι. Τι προτείνω? Μια καλή ιδέα είναι να απέχετε από το σιτάρι, ψωμί, μπισκότα, πίτες, πίτσες δοκιμαστικά για 10 μέρες και αφού δείτε το καλό αποτέλεσμα στο σώμα και την ενέργειά σας, αποφασίστε εσείς αν θα συνεχίσετε ή όχι αυτή την εποχή. Μια άλλη ιδέα για όσους δεν θέλουν να αποχωριστούν το ψωμί είναι ο επιούσιος άρτος. Έτσι έχω ονομάσει το ψωμί που είναι αποτέλεσμα πενταετούς έρευνας και πειραμάτων αρτοποίησης, το οποίο είναι απαλλαγμένο από σχεδόν όλα τα προβλήματα που σας παρουσίασα, αρκεί όπως κάθε τι να καταναλώνετε με μέτρο. Αυτά είχα να σας πω. Όλα όσα ακούσατε ως εδώ ήταν μια συντομευμένη παρουσίαση ενός μόνο από τα 15 κεφάλαια του βιβλίου μου με τίτλο «Το γλυκό ένστικτο». Και μόνο από αυτό το ένα κεφάλαιο νομίζω ότι μπορείτε να πάρετε μια ιδέα για την αξία του βιβλίου. Δείτε λοιπόν και τα βίντεο με τα εναλλακτικά ψωμιά που σας ανέφερα και σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.